Σήμερα, φίλοι μου, θα γνωρίσουμε ένα ακόμα αγαπημένο λαχανικό της πατρίδας μας. Πολύ κοινό, μπορείτε να το βρείτε σχεδόν οπουδήποτε. Φύγεται στις άκρες των δρόμων, σε αγρούς, σε σημεία που υπάρχει διαταραγμένο έδαφος, όπως για παράδειγμα καλή ώρα εδώ πέρα που βρίσκομαι. Το είδος λοιπόν για το οποίο θα μιλήσουμε είναι το λευκό σινάπι. Επιστημονική ονομασία σινάπι σάλμπα. Λαϊκές ονομασίες βρούβα, λαψάνα, σινάπι και μουστάρδα. Πρόκειται για ένα μονοετές φυτό με όρθιο διακλαδισμένο βλαστό, με ύψος το οποίο μπορεί να φτάσει από τα 20 εκατοστά έως τα 80. Η βλαστή και η μύσκη των φύλων είναι ανδρότριχη, που βλέπετε εδώ πέρα. Τα φύλλα είναι έμυσχα, θείονται κατ' εναλλαγή, είναι πτερόλοβα και οι παρυφές τους είναι οδοντοτές. Τα άνθη θείονται σε ταξιανθίες βότριος, στις άκρες των βλαστών, έχουν το κλασικό σχήμα των σταυρανθών, σχήμα σταυρού δηλαδή, με 4 κίτρινα πέταλα. Τη θέση τους αργότερα θα τη δώσουν στους καρπούς, οι οποίοι είναι κεράτια, στο κατώτερο τμήμα κυλινδρικά, βλέπετε εδώ πέρα τα εξωκόμματα από τους σπόρους, και στο νότερο τμήμα είναι πεπιεσμένα. Το σχήμα τους είναι σπαθόμορφο. Οι σπόροι είναι μικροί, σφαιρικοί, με χρώμα από μπέζ έως κίτρινο. Η λαψάνα είναι είδος λαχανικό, κτηνοτροφικό και φαρμακευτικό. Ως κτηνοτροφικό χορηγούταν τουλάχιστον στα παλιά χρόνια, κυρίως σε γαλακτοφόρους αγελάδες, σε χλωρή κατάσταση πρώτης άνθησής του. Ο σπόρος είναι φαρμακευτικός και μουσκεμένος σε νερό, λαμβάνεται εσωτερικά για την δυσπευσία, κάτι που συνήθιζαν να κάνει οι αρχαίοι μας πρόγονοι. Έχει ακόμα αντιβακτηριακές και αντιμυκητησιακές ιδιότητες. Από το άλευρο του σπόρου φτιάχνεται ένα κατάπλασμα, το οποίο απλώνεται μέσα σε ένα προστατευτικό επίδεσμο και στη συνέχεια εφαρμόζεται εξωτερικά για τη θέρμανση των μυϊκών ιστών και για χρόνιους πόνους, όπως αρθριτικά, ρευματισμούς, συμφόρηση του στήθους και μυϊκούς πόνους. Επειδή όμως έχει ουσίες ερεθιστικές για το δέρμα και για τη βλονογόνο μεμβράνη, θέλει ιδιαίτερη προσοχή. Αν παραμείνει στη θέση του για πολύ, μπορεί να προκαλέσει εγκάβματα πρώτου βαθμού και με την εξάτμισή του να προκληθεί ναυτία. Οι σπόροι της χρησιμοποιούνται για την παρασκευή της λευκής μουστάρδας. Για την παρασκευή της, οι σπόροι της αλέφονται και προστίθεται σε αυτούς κρύο νερό. Οι σπόροι περιέχουν το κρυσταλλικό γλυκοσίδιο συναλβίνη και το ένζυμο μυροσίνη, που με το νερό ενώνονται και σε 15 λεπτά που διαρκεί η χημική αντίδραση σχηματίζουν ένα πτυτικό έλαιο που μας δίνει αυτή τη χαρακτηριστική πικάντικη γεύση της μουστάρδας. Στη συνέχεια προστίθεται λευκό ξύδι και προαιρετικά καστανή ζάχαρη και έτσι έχουμε τη μουστάρδα. Από αυτό το φυτό τρώμε όλα τα υπέρογεια μέρη, αρκεί να είναι φρέσκα, έτσι, και πριν τη δημιουργία του καρπού. Μπορούμε να φάμε τα φύλλα, μπορούμε να φάμε τους κορυφαίους βλαστούς με τα μπουμπούκια πριν ακόμα ανθίσουν, μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε τα άνθη σαν διακόσμηση σε σαλάτες, μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε τους σπόρους για να φτιάξουμε φύτρες και να τις καταναλώσουμε. Οι φύτρες αυτές είναι πλούσιες σε θρεπτικά συστατικά όπως βιταμίνες Α, Β, Σ και Ε, καθώς και σε μέταλλα όπως το ασβέστιο, ο σίδηρος και το μαγνήσιο. Για μένα ο καλύτερος τρόπος είναι να μαζέψω τις κορυφές των βλαστών με τις αξιανθίες οι οποίες ακόμα δεν έχουν ανθίσει, είναι μπουμπούκια, και να τις βράσω και να τις φάω με λάδι και με αλατάκι. Κάποιες προειδοποιήσεις τώρα: η κατανάλωση λευκού σιναπιού σε μεγάλες ποσότητες μπορεί να προκαλέσει ερεθιστική δηλητηρίαση. Αντεδείκνυται σε παιδιά κάτω των 6 ετών και οι έγκυες και θυλάζουσες θα πρέπει να προσεγγίζουν τη χρήση της με προσοχή. Οι ασθενείς με νεφρική νόσο ή αυτοί που είναι επιρρεπείς σε πέτρες στα νεφρά πρέπει να τη χρησιμοποιούν με μέτρο, καθώς περιέχει οξαλικά οξέα που συμβάλλουν στη δημιουργία πετρών. Επίσης, αντεδείκνυται σε άτομα με έλκη στο γαστρικό σύστημα και αλλεργία στη μουστάρδα. Η αλλεργία στη μουστάρδα είναι ίσως η πιο συχνή μεταξύ των αλλεργιών στα μπαχαρικά. Αν και ο συνολικός επιπολασμός είναι σχετικά χαμηλός, έχει βρεθεί σε αρκετές μελέτες ότι τα συμπτώματα μπορεί να είναι σοβαρά, παραδείγματος χάριν αναφυλακτικές αντιδράσεις. Τέλος, η λευκή μουστάρδα μπορεί να αλληλεπιδράσει με φάρμακα, ιδιαίτερα εκείνα για την αρτηριακή πίεση ή το διαβήτη. Το ισοθιοκιανικό αλλήλιο, που είναι παράγωγο συστατικών της, αποτελεί τη βάση για τοξικούς παράγοντες όπως τα αέρια μουστάρδας, αλλά και για αντινεοπλασματικά φάρμακα, παραδείγματος χάρη την βενταμουστίνη, καθώς έχει αντιφλεγμονώδεις, αντιοξυδωτικές, αντικαρκινικές και αντιβακτηριακές ιδιότητες. Αν βρήκατε ενδιαφέρον αυτό το βίντεο, θα χαρώ να μου αφήσετε like, καθώς μου δίνει τη δύναμη να συνεχίσω να παράγω ανάλογο περιεχόμενο και βοηθάει τον αλγόριθμο να προτείνει αυτό το βίντεο σε περισσότερους θεατές, συντελώντας έτσι στην ανάπτυξη του καναλιού. Ως την επόμενη φορά, γεια και χαρά!